Σωτηρία. Σωτηρία εδώ είναι το 706, το 15 River Street, νούμερο 706. Θα πάω μέσα σιγά σιγά τώρα να το δούμε. Είναι αδιανόητο προς το παρόν. Η τοποθεσία είναι τρέλα. Μου αρέσει πολύ καλή κατάσταση. Εδώ είναι το σαλόνι. Η θέα. Πολύ όμορφη θέα. Πάμε προς την κουζινούλα. Γρανίτη. Όμορφα. Διάδρομος. Αριστερά είναι το μπάνιο. Σε καλή κατάσταση. Και εδώ είναι κρεβατοκάμερα. Δεν είναι μεγάλη, αλλά είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Θέα είναι, όπως είπαμε, οι πιο ωραίες θέες. Πολύ ωραία γειτονιά και τοποθεσία είναι κοντά στο Boston Common. Ωραία.